Ποιος είναι? Εγώ. Εσύ είσαι. Σε ήρεμες μπήκες μέσα. Ήτανε δύο άνθρωποι. Δεν έχει σημασία. Άλλωστε εσύ μπήκες για να μάθεις το καταστατικό. Βγάλε το παντός. Μα κάνει κρύο. Θα το κανονίσω εγώ. Βγάλε ό,τι έχεις να βγάλεις. Λοιπόν, εγώ εσένα παιδί μου θα σε διδάξω να γίνεις μέλος. Τι ζέστη που κάνει, Λίγο. Ωραία. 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 Λοιπόν, το πνεύμα και η ηθική, παιδί μου, πολύ ζέστη. Πολύ. Ωραία. Ωραία. Το πνεύμα και η ηθική, παιδί μου, είναι ένα σύλλογο